Τώρα είναι έτοιμος ο κύριος Τσόχος. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας κύριε Ζαγόραβος. Μια χαρά είμαι, μια χαρά. Τώρα που είδα και τα παλικάρια μας που θα σφυρίξουν το Σαββατοκύριακο, το Πουσουκού μάλλον, είμαι ακόμη καλύτερα. Το Πουσουκού. Ναι, ναι. Ναι. Τι θα πας κανένα Ηράκλειο πάλι? Όχι, τι κάνω. Κάνω Κηφισιά Αστέρας Τρίπολης. Κηφισιά Αστέρας Τρίπολης, ωραίο μάτς. Πολύ ωραίο μάτς, άμα δεν έχεις τίποτα άλλο και είσαι απελπισμένος να κάτσεις να το δεις. Εγώ ξέρω ότι είναι δίπλα σπιτάκι, σε 20 λεπτάκια είμαι εκεί. Ούτε βαλίτσες, ούτε αεροπλάνα, ούτε βαπόρια, ούτε τίποτα. Μα και στην, στο Βικελίδης βάλανε τον Β' Εθνικής της FIFA, Γκουστάβο Κορέια. Μια χαρά. Τον έχουμε ξαναδεί, ναι. Το έχουμε ξαναδεί αυτό το αγόρι, δεν θυμάμαι. Α, δεν τα ξέρω. Πορτογάλος, και εγώ δεν τα θυμάμαι καλά. Και ο Διαμαντόπουλος είναι στη, ναι, στο μάτς της ΑΕΚ. Και ο Κατσικογιάννης στην Τούμπα, στην Τερμπάρα. Ναι. Το Σάββατο στην Τούμπα. Ναι, ναι, ναι. Σάββατο 7.30 είναι αυτό, ε. Σάββατο 7.30, ναι. Μάλιστα. Πολύ μεγάλο μάτς. Το Σάββατο έχει, έχει δύο παιχνίδια. Είναι το του Ολυμπιακού με τον Πανετολικό και του ΠΑΟΚ με τον Πασαραϊκό. Του Ολυμπιακού στις 5.30 και του ΠΑΟΚ στις 7.30. Με. Και μετά έχουμε και... Εσύ τι ώρα? Α, με τον 4 εσύ, με τον νωρίς είσαι κιόλας. Ναι, να ξεμπερδεύω. Ψεκάστε, σκουπίστε, τελειώσει Κυριακή, μια χαρά. Πας και μια βόλτα τη Μόνικα να πούμε. Μετά. Ναι, πάμε μια βόλτα τη Μόνικα και βλέπω και εμείς για το Άρης Παναθηναϊκός. Βέβαια, άνετα. 4 ξεκινάει, 6 τελειώνει, 6.30 πες, 8.30 είναι μετά. Ω, απανάνετα ρε φίλε, είσαι ο Μιχάλης ο Μπερεκέτης. Λοιπόν, ο Μπακασέτας που τα είπε? Σε μένα. Για πες να πούμε τη λατρεία μου, τον Μπακασέτα, που τον πήρα, ξέρεις ότι πριν από χρόνια που δεν υπήρχε ο Μπακασέτας, τον είχα κάνει τη μεγαλύτερη φίρμα που υπήρχε στο ελληνικό πρωτάθλημα εγώ. Δεν τον ήξερε κανένας. Και έχει μείνει γιατί? Τον Μπακασέτας. Γιατί είναι πολύ ωραίο το επίθετό του. Είναι Μπακασέτας, είναι τετρασύλλαβο. Και έχει μείνει, ναι, η αναφορά μου με το ύφος το ζαγορίστικο στο όνομά του. Πριν, τώρα σου μιλάω για πολλά χρόνια πριν. Πριν παίξει παιχνίδι σαν βασικός στον Αστέρα Τρίπολης. Μόλις είδα εγώ Μπακασέτας, ναι, λέω τέλεια. Και τον πήρα με τη θετική μου ενέργεια και τον έχω κάνει αρχηγό της Εθνικής. Τον έχω κάνει μεταγραφές, τον έχω κάνει τα πάντα. Τον έφερα και λίγο εδώ στη Θεσσαλονίκη. Ναι. Λοιπόν, για πες. Μίλησα και με τον Τάσο Μακασίτα στο πρώτο ημίωρο και με τον Πάνο Ρέτσο στο δεύτερο. Ένα από τα ερωτήματά μου είναι, δεν το είχα ως απορία, αλλά ήθελα να δω δημόσια πώς θα τοποθετηθούν. Ναι. Και οι δύο λοιπόν δημόσια τοποθετήθηκαν υπέρ της παραμονής του Πογέτ. Μάλιστα και οι δύο είπαν ότι θα είναι φοβερά άδικο, σχεδόν αδιανόητο να πάμε στο Euro αν τα καταφέρουμε και να μην πάμε με τον προπονητή που κάναμε όλη αυτή την προσπάθεια. Κατά τα άλλα το καταλαβαίνεις ότι πια αισθάνονται πολύ καλύτερα με την ομάδα και τον εαυτό τους όλοι. Και οι δύο μου είπαν, ο Μπακασέτας μου είπε ότι στο 2-1 είπα, αισθάνθηκα τόσο καλά και τόσο σίγουρος για αυτήν την ομάδα που είπα, έρχεται κι άλλο τώρα. Θα τους βάλουμε κι άλλο τώρα. Και γιατί ήταν η στιγμή και η αντίδρασή μας και το ότι το γυρίσαμε, αλλά και γιατί ήταν τέτοιας ποιότητας στον γκολ εκείνη την ώρα, που είδα την πάσα του Μπουχαλάκη, το τούνελ του Γιαννούλη, το τελείωμα του Ιωαννίδη, που είπα, ω παρεσί εδώ τώρα τι γίνεται, δηλαδή θα βάλουμε και τρίτο στους Γάλλους. Τώρα αυτή τη στιγμή ναι, να το κάνουμε. Συμφωνούν και οι δύο ότι τώρα είναι το δύσκολο για αυτήν την ομάδα, γιατί παιδεύεται χρόνια να πάει σε μια μεγάλη διοργάνωση. Έχουμε 10 χρόνια σε αυτήν την ομάδα να πάμε σε μεγάλη διοργάνωση και αυτά τα παιδιά εδώ και μια πενταετία, εξαετία από την εποχή του Φαρτσίπη και μετά το παλεύουν. Άντε πάλι. Αλλά δυσκολεύονται πάρα πολύ και τώρα είναι η στιγμή που έχουν φτάσει στη βρύση, αλλά τώρα υπάρχει το πρέπει, υπάρχει πίεση, υπάρχει το άγχος. Ο Μπακασέτας μου είπε ότι πολύ περισσότερο από το σε τι αγωνιστική κατάσταση θα είμαστε σε αυτά τα παιχνίδια θα μετρήσει σε τι πνευματική κατάσταση θα είμαστε. Αλλά παραμένει αισιόδοξο, γιατί σωστά μου είπε ότι παίξαμε δύο τέτοια μάτς με την Ιρλανδία, δηλαδή δύο μάτς τα οποία έπρεπε να κυριαρχήσουμε εμείς, να παίξουμε εμείς, ναι, να νικήσουμε εμείς. Και στα δύο
Παρά το γεγονός ότι είχαμε πολύ μεγάλη πίεση, γιατί και στα δύο, αν δεν κερδίζαμε, τέλειωνε η όποια προσπάθεια κάναμε τώρα στα προκριματικά του Euro για την υπέρβαση. Άρα και τα δύο τα παίξαμε πολύ μεγάλη πίεση, και το εντός και το εκτός. Και στα δύο όχι απλώς κερδίσαμε, όπως σωστά μου είπε, αλλά ήμασταν και πολύ καλοί. Σωστά παρατήρησε. Έπρεπε να κερδίσουμε, ήμασταν εμφανώς ανώτεροι. Διαχειριστήκαμε και την πίεση και το άγχος και το στρες. Το βγάλαμε σε θετική ενέργεια, το βγάλαμε σε καλό ποδόσφαιρο και νικήσαμε τα δύο παιχνίδια. Οπότε κοίταξε, έχουμε έναν οδηγό για να το κάνουμε. Από τις δύο αυτές συνεντεύξεις τώρα, σιγά μην άκουγε κανένας αν παίξαμε καλά ή δεν παίξαμε καλά. Όλοι περίμεναν τι θα πούνε για τον Μπογιέτ. Αυτό περίμεναν όλοι. Συμφωνώ. Βέβαια, αυτό περίμεναν όλοι. Και τώρα τον τίτλο που βλέπω εγώ, ότι είναι άδικο να μην είναι μαζί μας, ας πούμε. Τον θέλουμε και τα λοιπά. Υπέξει. Και οι δύο, Ναι, ναι. Ωραίο είναι αυτό. Ναι. Νιώθουμε καλά μαζί του και τα λοιπά. Εντάξει, αυτό είναι σημαντικό. Ναι. Να τον θέλουν και να το λένε και δημόσια, έτσι. Δηλαδή, μιλώντας σε μέσα. Αυτό ακριβώς σημαντικό, και γι' αυτό τους ρώτησα δημόσια στον αέρα, γιατί κατεδίαν συζητήσεις, δεν υπάρχει παίκτης στην εθνική ομάδα, είτε είναι βασικός, είτε δεν είναι βασικός, είτε είναι πάντα στις κλήσεις, είτε εμφανίστηκε τώρα τελευταία στις κλήσεις λόγω των πολλών απουσιών και των τραυματισμών, με όποιον και αν έχω συνομιλήσει, σου λέει ότι, οκ, ρε παιδί μου, εμείς δεν είμαστε ο καλύτερος προπονητής στον κόσμο και μπορεί αύριο μεθαύριο να βγει καλύτερος προπονητής. Αλλά ένας προπονητής που μας έδωσε, δεν μας πείραξε, δεν χάλασε αυτό που είχαμε αρχίσει να φτιάχνουμε. Είναι πολύ σημαντικό ότι είχε την οξυδέρκεια και να το κάνει αυτό. Ένας προπονητής που καταλαβαίνουμε ότι ό,τι κάνει το κάνει από το ξερότητο κεφάλι. Συμφωνούμε, διαφωνούμε, δεν έχει καμία σημασία. Το κάνει γιατί έτσι πιστεύει ότι είναι το σωστό. Και όχι γιατί κάποιος του είπε κάτι. Και είναι και ένας προπονητής που τέλος πάντων με αυτόν έχουμε και πετύχει ό,τι έχουμε πετύχει μέχρι τώρα. Και με αυτόν προφανέστατα θα πάμε και στο γύρο αν πάμε. Οπότε είναι δυνατόν εκεί να έρθει ένας άλλος προπονητής, είναι αδιανόητο. Δεν το χωράει το μυαλό τους. Για το τι θα γίνει μετά, το καλοκαίρι δηλαδή, και αν θα αλλάξει, αυτό είναι άλλη κουβέντα και okay, ναι. Το καταλαβαίνω και το συζητάμε και καταλαβαίνω ότι είναι και δικό του ζήτημα, δεν είναι μόνο δικό μας. Ναι, φυσικά. Μπορεί και ο ίδιος δηλαδή μετά το καλοκαίρι να θέλει να τραβήξει για αλλού. Σήμερα... Αλλά για το αν εμείς πρέπει να τον κρατήσουμε και για τελικά του Euro, εφόσον πάμε εκεί, είναι για τους παίκτες τα διαπραγμάτευση. Σήμερα δεν μας έκατσε και η μπίλια στην Ιόν με τη Γεωργία, λογικά. Θα παίξουμε εκεί το δεύτερο μάτς, αν περάσουμε τους Καζάκους. Σωστά, με Γεωργία ή Λουξεμβούργο. Ναι, προφανώς θα προτιμούσαμε να είναι και το δεύτερο εντός, όπως θα είναι δύο εντός για τους Γεωργιανούς. Δύο είναι αυτοί, αυτοί πριν από εμάς. Παίζουν Γεωργία ή Λουξεμβούργο και παίζουν στην Τυφλίδα. Ναι. Και αμέσως μετά παίζουν, αν περάσουν αυτοί. Σε αυτούς τους έκατσε η μπίλια. Ναι, σε αυτούς έκατσε η μπίλια. Εντάξει, δύσκολα είμαστε. Δεν είμαστε δύσκολα. Ναι, δεν είναι καθόλου εύκολο. Ναι. Δεν είναι καθόλου εύκολο. Ναι, φαβορί θα είμαστε, αλλά δεν είμαστε φαβορί του 90-10. Το ξανασυζητάγαμε και χθες. Δεν πρόκειται ούτε για Μάλτα, ούτε για Γιβραλτάρ, ούτε για νησιά Φερό, ούτε για τίποτα τέτοιο. Πρόκειται για κανονικές ομάδες. Μόνο και μόνο που η Γεωργία έχει έναν ποδοσφαιριστή 150 εκατομμυρίων ευρώ, το Κουβαρατσχέλια, φτάνει για να σταματήσει η κουβέντα για το αν είναι καλή ομάδα ή όχι. Και δεν είναι ο μόνος καλός ποδοσφαιριστής που έχει. Δεν είναι ο μόνος καλός ποδοσφαιριστής που έχει. Ναι, είναι δύσκολο. Δηλαδή, τώρα μας έκατσε και το παιχνίδι. Και εντάξει, οκ, εντάξει, ό,τι είναι να γίνει, είτε εντός είτε εκτός, τώρα σαν ο κόσμος θα παίξει. Θα πάνε να τα δώσουν όλα, είναι η ματσάρα της δεκαετίας. Ναι, και ο Μπακασέτας και ο Ρέτσος δεν τους άκουσα να προβληματίζονται από αυτό. Ναι. Λοιπόν, είχαμε και τα παλικάρια πριν από λίγο και αρχίζουμε να ζεσθενόμαστε για τη Super League, γιατί φτάνει πια. Τώρα διακοπή θα έχουμε ξανά τον Μάρτιο, έτσι. Δεν έχουμε άλλο τώρα αυτούς τους μήνες. Ναι, τα γιορτές. Τις γιορτές. Τα Χριστούγεννα εκεί κάπου στα Χαρτάρια. Καλά, άστα. Εντάξει. Τώρα για την ειδική ομάδα, ναι. Εντάξει, οκ. Okay. Χριστούγεννα. Ναι, okay. Χριστούγεννα για όλους. Και πρωτοχρονιά. Είναι ένα πολύ ωραίο δεκαήμερο. Ναι. Τώρα έχει, όπως λες, συνέχεια και μετά όλο το Γενάρη έχει ένα βδομάδι κυπέλλου και όλο το Γενάρη έχει φουλ ελληνικό ποδόσφαιρο, γιατί δεν έχει ούτε ξένα.
θα ξαναρχίζουν τα ευρωπαϊκά, εννοώ ξαναρχίζουν τέλη Φεβρουαρίου. Και όλο το Γενάρη έχει πρωτάθλημα κύπελο κάθε Κυριακή και κάθε Τετάρτη. Μια χαρά. Και κύπελα έχει. Τώρα λέει μια κάνουν μια προσπάθεια στην ΕΠΟ, είναι σε επαφή με την αστυνομία να μην αλλάξουν ημερομηνία το Ολυμπιακός Παναθηναϊκός και το ΑΕΚ Άρης. Δεν ξέρω πόσο εφικτό είναι, αν είναι εφικτό αυτό το πράγμα. Με το χαμό που θα γίνεται στην Αθήνα. Ναι, ούτε εγώ το ξέρω, να σου πω την αλήθεια. Μα, να γίνουν και τα δύο, το βλέπω απίθανο. Δίνω κάποιες λίγες πιθανότητες στο ΑΕΚ Άρης επειδή είναι Πέμπτη. Θυμίζω τα γεγονότα, τη μέρα του γεγονότων του θανάτου του Γρηγορόπουλου είναι Τετάρτη. Είναι στις 6, ναι, στις 7 είναι ο Ερντογάν. Ναι, βεβαίως στις 7 αυτό ακριβώς, έχουμε άλλο ζήτημα, είναι ο Ερντογάν. Αλλά δεν το βλέπω πολύ πιθανό, δεν το βλέπω πολύ πιθανό. Ναι, είναι δύσκολο και μετά πάμε να βρούμε ημερομηνίες και τα λοιπά, εντάξει, οκ. Okay. Μετά οι ημερομηνίες είναι back to back. Λογικά. Θα πρέπει να γίνουν δύο συνεχόμενες εβδομάδες. Πότε είναι οι ρεβάνς ορισμένες? Είναι κάπου εκεί στις 10 Γενάρη, νομίζω. Νομίζω και εγώ εκεί είναι, ναι. Ναι, θα πρέπει να γίνουν εκεί 4-10, ξέρω εγώ, κάτι τέτοιο. Με το που γυρνάνε από την πρωτοχρονιά να παίξουν τα πρώτα μάτς 4 και τις ρεβάνς 11, ξέρω εγώ, δεν θυμάμαι τι πέφτουν Τετάρτη τώρα. Γιατί η μόνη Τετάρτη που υπάρχει κοινή είναι αυτή αμέσως μετά την πρωτοχρονιά. Όλες οι άλλες έτσι κι αλλιώς είναι γεμάτες με τις επόμενες φάσεις. Ο Ολυμπιακός που πάει στο ΚΑΣ για την υπόθεση με τον Χουανκάρ, αναμενόμενο ήταν, λες? Αναμενόμενο. Νομίζω οι νομικοί του θα αποφάσισαν. Ναι. Εξέταζαν αν έχει νόημα να το κάνουν ή όχι, αν υπάρχουν πιθανότητες έστω και λίγες να το κερδίσει ή όχι. Και οι νομικοί αποφάσισαν ότι αξίζει τον κόπο, γιατί δεν είναι απλό κόστος. Είναι κάτι δεκάδες χιλιάδες ευρώ το παράβολο. Μόνο το παράβολο. Δεκάδες χιλιάδες, ε! Για την ακρίβεια είναι άνω των 100.000. Τι λένε, το παράβολο. Το παράβολο, ναι. Για να εκδικάσει υπόθεση, το παράβολο. Για να δεχτεί το κάτι να εκδικάσει υπόθεση σου, να πάρεις χαρτάκι, ναι, είναι over 100.000. Ωραία είναι αυτά. Μια χαρά. Ωραία δουλειά, ε! Ωραία δουλειά είναι αυτή, βέβαια. Λοιπόν, βλέπω και μια δήλωση του Κουέστα που λέει ότι ονειρεύονται στον Άρη, ονειρευόμαστε λέει στον Άρη την κατάκτηση του κυπέλου. Είναι και αυτό ο δράκος με την ΑΕΚ που υπάρχει σε αυτή τη φάση, την επόμενη φάση τέλος πάντων. Που... Εντάξει, όμως είναι όπως λες ένας δράκος και τέρμα. Δηλαδή μετά αν ο Άρης την κάνει την πρόκληση αυτή με την ΑΕΚ, μετά ο δρόμος μέχρι το τελικό είναι ορθάνυχτος. Ορθάνυχτος. Ναι. Δεν έχει μέσα πια ούτε καν Λαμία. Λαμία εχθές, ε! Μεγάλος Λεβαδιακός. Ναι. Ναι, μεγάλος Νίκος Γιόμπλιας. Το απόλυτο στο πρωτάθλημα, το απόλυτο και στο κύπελο. Μόνο νίκες. Ναι, αφού πριν ξεκινήσει το πρωτάθλημα της Β' Εθνικής, ας πούμε, όλοι λέγανε, ναι, γιατί ο Λεβαδιακός έκανε και τη μεταγραφή. Ήρθε στον όμιλο το δικό μας, εδώ. Ήρθε και κάπου δεν το ξέφευγε το κομπότι αυτό. Μόλις είδε τι γίνεται από κάτω. Με Καλαμάτες, Καλυθέες, Χανιά, Ιωνικούς, τσακ, πέρασε από πάνω. Ναι, το πήραμε με υποσχετική, ένα χρόνο. Πώς λέγανε παλιά τους δανεικούς. Λοιπόν, οι ειδικοί της Β' Εθνικής μου λέγανε ότι εντάξει, οκ, okay, Λεβαδιακός, θα δούμε τα υπόλοιποι τι γίνεται. Στους υπόλοιπους τι γίνεται, ο Λεβαδιακός, ναι, σίγουρα. Ναι, ναι, έτσι είναι. Αυτό τα κάνει. Στον κάτω όμιλο και εμένα μου έχουν πει ο Λεβαδιακός σίγουρα, στον κάτω όμιλο ο κακός χαμός. Εκεί εξακολουθεί να είναι ο μεγάλος κομπότης, έτσι. Δεν το έχει παρατήσει το έργο. Πώς το Λεβαδιακό. Ναι. Δεν έχει. Μην με ρωτάς αν έχει και τον τίτλο του Προέδρου. Όχι, νομίζω όχι. Δεν έχει, αλλά δεν έχει καμία σημασία. Ναι. Δεν έχει σημασία, γιατί τώρα ποιος έχει τον τίτλο του Προέδρου. Ναι. Λοιπόν, αλλά εκεί, ναι, συνεχίζει το πρόγραμμά του κανονικά ο Κομπόταρος. Εξακολουθεί. Ναι. Δεν μου λες, ο Λιβάη τι έχει, που είναι μια περίπτωση, ας πούμε, μπες βγες συνεχώς στη ΣΑΕΚ. Αυτός έχει ένα κουσουράκι το οποίο το εμφανίζεται συνεχώς. Η μεγάλη του απουσία φέτος στην αρχή της σεζόν οφείλεται σε λάθος. Δηλαδή σε μάτς που κακώς τον πίεσα να μπει να παίξει. Αν θυμάμαι καλά, το μάτς που κακώς τον πίεσα να μπει να παίξει ήταν με την Brighton.
αν θυμάμαι καλά. Ναι. Δεν ήταν για να παίξει, δεν ήταν έτοιμος και εκεί έπαθε η υποτροπή. Και η υποτροπή τον τζάκισε. Τώρα αυτό θα έρθει από το Trinidad and Tobacco και θα διαπιστώσουν τι είναι. Ναι. Φαίνεται ότι είναι κάποιο απλό μυϊκό, όχι κάτι σοβαρό. Λέει, πρέπει να έρθει να τον εξετάσουν. Λέει ότι, διαβάζω στο ρεπορτάζ της Άγγλια, ότι δεν σχετίζεται με τους μυϊκούς τραυματισμούς που είχε πριν αυτό το πρόβλημα που είχε. Σωστά, είναι κάτι άλλο. Έτσι, έτσι μου είπανε και εμένα. Αλλά όλο αυτό το λένε με βάση τη τηλεφωνική συνομιλία που είχαν με τον παίκτη. Πρέπει να κάνει εξετάσεις για να καταλάβουν. Ναι, καλός παίκτης ο Λιβάη, αλλά έχει ένα... Έχει το σύνδρομο Καντουρί που λέει και ένας φίλος μου εδώ. Ναι ρε φίλε. Το σύνδρομο Καντουρί. Ναι, ναι, το σύνδρομο Καντουρί. Λοιπόν, και διαβάζοντας επίσης, ψάχνοντας λίγο και το ρεπορτάζ του ΠΑΟΚ, μας αργεί λίγο ο Μάρκος Αντώνιος. Συνεχίζει το πρόγραμμά του. Δεν τον βλέπω. Και, γιατί ήταν να εμφανιστεί, εμφανίστηκαν κάποιες ωραίες, πώς το λένε, ειδήσεις για το... εγώ νομίζω ότι τώρα θα έπαιζε. Ντά, μένει λέει. Δεν είναι καλά αποστολή. Ούτε καν λένε. Ούτε με Άιντραχτ. Γιατί πριν τη διακοπή υπήρξε αυτή η ευχάριστη πληροφόρηση από την ΠΑΕ και επίσημα δηλαδή, όχι ρεπορταζιακά μόνο, ότι μπήκε σε ρυθμούς και τα λοιπά. Και νομίζω ότι το ανέφερε και ο Λουτσέσκου στο τελευταίο παιχνίδι. Όχι. Μα δεν φτάνει, δεν χρειάζεται το επίσημο, ότι προπονούταν. Ναι. Και έμπαινε σιγά σιγά, άρχισε να βγάζει το πρόγραμμα, δηλαδή το 30, το 50, το 60%. Τώρα βλέπω τις τελευταίες μέρες πάλι δεν ο Μάρκος Αντώνιο. Λίγο τον κρατάνε. Γιατί πιστεύαμε οι περισσότεροι ότι με Πασαραϊκό κάτι θα βλέπαμε. Ναι, ναι. Και εγώ σε αυτό είχα μείνει. Ότι θα τον δούμε λίγο ως αλλαγή. Αλλά από το ρεπορτάζ τελευταία, δεν ξέρω αν είχε αλλάξει κάτι η Ελένη που μ' ακούει να μου στείλει. Αλλά από το ρεπορτάζ έτσι βλέπω. Ότι δεν. Ούτε με τον Πασαραϊκό. Πασαραϊκό, μα δεν παίζει και ο Ζίβκοβιτς με τον Πασαραϊκό, έτσι. Ούτε ο Κετζιόρα, εντάξει, ο Κετζιόρα πάει και έρχεται. Ο Ζίβκοβιτς θα σφίξει ο Πάοκ το Σάββατο. Εντάξει, Κωνσταντέλιας, Δεσπότο και Τάισον. Εντάξει. Ποιος θα πιάσει το Χατζηστραβού από τον Πάοκ. Ναι. Θα δούμε. Καλός παίχτης, καλός παίχτης. Ναι. Θα αργήσει ο Μάρκος Αντώνιο. Για να είναι απόλυτα έτοιμος προς Χριστούγεννα. Α, τόσο πολύ. Στο επίπεδο που θέλει ο Ρασβά, ναι, το λέει η Ελένη. Άλλο το επίπεδο, το πότε θα, εντάξει, φυσικά το επίπεδο. Λέω, δεν το πρωτοδούμε Χριστούγεννα. Χριστούγεννα θα είναι στο 100%. Για να φτάσει στο 100% θα έχει παίξει 3-4 φορές νωρίτερα. Αυτό είναι το καλό σενάριο που λες και μακάρι. Μακάρι να συμβεί. Αλλά τον βλέπω, ενώ τον περιμέναμε για τώρα, δεν τον βλέπω. Έτσι καταλαβαίνω από το ρεπορτάζ. Δεν τον βλέπω στα γρήγορα. Εντάξει, θα περιμένουμε. Θα περιμένουμε. Θα δούμε. Θα πάρει ένα ποιοτικό δεκάλεπτο κάποια στιγμή στα επόμενα παιχνίδια και μετά αρχίζει να μπαίνει. Θα περιμένουμε να το δούμε, ρε φίλε. Το φίλο και συνάδελφο. Ναι. Εντάξει, οκ. Στα χαρτιά, στη θεωρία, είναι η καλύτερη μεταγραφή του ΠΑΟΚ. Γι' αυτό λέμε και έχει περάσει μισός χρόνος και δεν τον έχουμε δει. Ναι. Ξέρεις τι. Είναι και ωραίο γιατί ένας παίκτης δανεικός. Δηλαδή, να πας κάποιον δανεικό το καλοκαίρι και να μην τον δεις μέχρι τα Χριστούγεννα, δεν έχει και πολύ μεγάλο νόημα. Ναι, δεν είναι. Δεν ξέρω τώρα. Και φυσικά ο ΠΑΟΚ ήξερε. Πήγε καλά, προφανώς. Ήξερε προφανώς ότι όταν τον πήρε. Βεβαίως, αλλά τότε μαθαίναμε και εμείς το. Ξέραμε ότι ναι, μεν έρχεται τραυματίας, αλλά τότε ήταν τέλη Αυγούστου και είναι τραυματίας ένα μήνα. Θα είναι ένα μήνα off. Ναι. Εκεί οκ, το καταλαβαίνεις. Εντάξει, ρε παιδί μου, θα είναι off το Σεπτέμβρη, θα του πάρει και 15 μέρες τον Οκτώβρη, μέχρι να είναι full. 15 Οκτώβρη θα τον δούμε. Τώρα να τον δούμε το 2024, είναι κάπως. Ναι. Τέλος πάντων. Εντάξει, να έχει υγεία, να επιστρέψει να είναι normal και να μην έχει να επιστρέψει να παίξει ένα μάτς και μετά να μείνει άλλα 5 έξω. Λοιπόν, αυτά κύριε Τσόχο για σήμερα. Αυτά. Η Νόμπι ήταν και σήμερα μαζί μας. Το ΕΦΕΑ στοιχηματική εταιρεία χορηγός αυτού του 20 λεπτού. Θα τα ξαναπούμε παρέα αύριο με την Νόμπι λίγο μετά τις 3. Ευχαριστούμε πολύ. Γεια σας. Γεια σας κύριε Ζαγόρα. Γεια σας.